Γεια σου, Σαντιάγο. Γεια σου Σαντιάγο, Γεια. καλώς ήρθες. Θέλουμε να σου κάνουμε μια ερώτηση. Προσφάτως είχαμε κάποια δρόμενα σχετικά με τα τέμπη και εσύ ως Ουρουγουανός που έχει ζήσει στην Ελλάδα θέλουμε να δούμε πώς σου φαίνεται αυτή η ιστορία, αν έχεις κάποιες σκέψεις και κάποιες δηλώσεις σχετικά με όλη αυτή την κινητοποίηση που είδαμε μαζικά από Έλληνες όσο στην Ελλάδα όσο στο εξωτερικό. Ε, Είναι περίπλοκο το ζήτημα, αλλά καταρχάς θα πω ότι οι άνθρωποι που παλεύουν για να μαζευτεί όλη η αλήθεια έχουν όλη την υποστήριξή μου. Κυρίως οι γονείς και οι συγγενείς των θυμάτων. Από εκεί και πέρα, βέβαια, κάποια πράγματα είναι πιο ξεκάθαρα ή έτσι φαίνεται, αλλά λιγότερο. Είναι σίγουρα μια υπόθεση πολύ δύσκολη. Αυτό που έγινε την Κυριακή θεωρώ ότι είναι πραγματικά πάρα πολύ καλό σημάδι. Ε, Κάτι που ίσως δεν μου αρέσει τόσο πολύ, ή βασικά μου φαίνεται κάπως αφελές, είναι ότι διάβαζα πολλά σχόλια ότι δεν είναι πολιτικό το ζήτημα. Δεν είναι απαραίτητα τελείως κομματικό. Δηλαδή, άλλο η θεσμική πολιτική και άλλο η πολιτική. Αλλά πολιτικό είναι. Βέβαια, είναι πολιτικό το ζήτημα. Μμμ. Η κάθε πράξη μας είναι πολιτική στην κοινωνία. Να έχουμε μια σκέψη για το πώς πρέπει να ζήσουμε όλοι μαζί σε μια κοινωνία, αυτό είναι πολιτική. Ξεκάθαρη. Οπότε ελπίζω πραγματικά να μάθουμε ολόκληρη την αλήθεια και να αποδοθεί η δικαιοσύνη, να Κάποιοι Μμμ. κατηγορούν Μμμ. τους συγγενείς και τους γονείς ότι κάνουν όλη αυτή την ιστορία και τη σκαλίζουν ώστε να βγάλουν χρήματα και ότι προσπαθούν να εκμεταλλευτούν την κατάσταση προς όφελός τους για να έχουν ένα οικονομικό κέρδος. Τι πιστεύεις εσύ? Και όταν λέει κάποιοι νίκη, νομίζω χρησιμοποιεί κατ' εφημισμό αυτή την λέξη. Μιλάμε συγκεκριμένα για τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη, αν δεν κάνω λάθος, ο οποίος βγήκε και κατηγόρησε τις οικογένειες των θυμάτων ότι προσπαθούν να κερδοσκοπήσουν εις βάρος δηλαδή των ονομάτων των νεκρών παιδιών τους. Δεν καταλαβαίνω ακριβώς, ας πούμε, Ναι. πού οδηγεί αυτός ο χαρακτηρισμός, αλλά πώς σου φαίνεται? Αυτό είναι απέσιο, είναι απάνθρωπο. Πραγματικά αναρωτιέμαι αν αυτός ο κύριος που κύριο δεν είναι κατά τη γνώμη μου, γιατί πραγματικά ένας άνθρωπος που κάνει τέτοιες δηλώσεις θα έπρεπε να ντρέπεται. Αναρωτιέμαι αν θα είχε το θάρρος να το πει κατευθείαν κοιτάζοντας τα μάτια κάποιου γονιού που έχασε τα παιδιά του. Δεν Ναι. νομίζω. Περάσει 2 χρόνια από Ναι. τότε. νομίζω. Δεν πιστεύεις Ναι. ότι είναι αρκετός καιρός για να μην έχει συμβεί τίποτα, ενώ από άποψη δικαιοσύνης? Ε, Αυτό δεν το γνωρίζω καλά, από την άποψη ότι δεν ξέρω και πραγματικά πόσα είναι τα στοιχεία και πόσο χρόνο μπορεί να πάρει πραγματικά. Έχω παρακολουθήσει λίγο την υπόθεση, όχι πάρα πολύ, και κάποια πράγματα σίγουρα είναι λίγο περίεργα. Για παράδειγμα, το ότι φαίνεται να, ε, να εμποδίζεται από κάποιους αυτή η έρευνα. Αυτό που έγινε, που εξαφανίστηκε ξαφνικά ο γιος της εισαγγελέως φετών της Λάρισσας. Ένας άνθρωπος δεν εξαφανίζεται, ένας 38χρονος άνθρωπος έτσι ξαφνικά. Δεν ξέρω τα στατιστικά, αλλά σίγουρα εξαφανίζονται ελάχιστοι άνθρωποι κάθε χρόνο στην Ελλάδα. Και όταν εξαφανίζεται ένας άνθρωπος που είναι γιος της γυναίκας στην οποία ασκούν πίεση για να μην προχωρήσει την έρευνα, είναι τουλάχιστον ύποπτο. Δεν είναι απαραίτητα ένα αποδεικτικό στοιχείο για κάτι, αλλά είναι τουλάχιστον πάρα πολύ ύποπτο. Και όπως αυτό έγιναν και άλλα ύποπτα πράγματα, οπότε είναι πολύ δικαιολογημένη, πιστεύω, αυτή Καχυποψία. η αμφισβήτηση Ναι. των επίσημων εξηγήσεων, Ναι. που κάθε τρεις και λίγο επίσης αλλάζουν εκδοχή. Οπότε Όλα εγώ αυτά είναι δεδομένα.
Εγώ να σας πω, μεγάλωσα σε μια πόλη κοντά στη Βαλένθια. Και το 2006 είχαμε ένα μεγάλο δυστύχημα μετρό που πέθαναν πάνω από 40 ανθρώπους. Οι περισσότεροι ήταν από την πόλη όπου μεγάλωσα εγώ. Εγώ δεν ξέρω, βασικά ναι, ξέρω άτομα που έχασαν ανθρώπους. Ξέρω και πάρα πολλούς ανθρώπους που θα είχαν πάρει εκείνη τη μέρα το μετρό, γιατί ήταν το μετρό που έπαιρναν κάθε μέρα. Και για κάποιο λόγο δεν το έκαναν. Για παράδειγμα, η καθηγήτρια φιλοσοφία μου, που την εκτιμώ πάρα πολύ, είναι καλή φίλη, εκείνη τη μέρα θα είχε πάρει το μετρό και το έκανε κάθε μέρα, αλλά εκείνη τη μέρα δεν το πήρε, πήγε με τα πόδια. Οπότε η υπόθεση αυτή για πολλά χρόνια ήταν ανοιχτή. Η κυβέρνηση, η τοπική κυβέρνηση αρνιόταν ότι είχαν γίνει κάποια πράγματα, κάποια λάθη μεγάλα από πολιτικό, έτσι, σε πολιτικό επίπεδο. Όχι μόνο το ότι θα μπορούσε ένας άνθρωπος να έχει κάνει κάτι συγκεκριμένα εκείνη τη στιγμή που θα μπορούσε ένα ανθρώπινο λάθος, αλλά δεν είναι μόνο ένα ανθρώπινο λάθος. Είναι και το δίκτυο, το πώς έχει συντηρηθεί, δεν έχει συντηρηθεί κλπ. Έπρεπε να περάσουν 10 χρόνια μέχρι να μαθευτεί όλη η αλήθεια, μέχρι να τιμωρηθούν αυτοί οι άνθρωποι που ήταν εμπλεκόμενοι. Αλλά έγινε. Ήταν μεγάλος αγώνας και επίσης υπήρχε αυτό που έλεγαν «Μα τώρα τόσα χρόνια πέρασαν και εσείς ακόμα κοιτάτε αυτό, προσκολάτε στο παρελθόν». Μα πώς να μην κολλήσεις στο παρελθόν, αν το παρελθόν είναι το ότι έχασες ένα μέρος της ζωής σου, έχασες ένα κομμάτι της ψυχής σου, που θα μπορούσε μάλλον να πει ένας γονιός. Εκεί μάλιστα είχαν αλλάξει και το όνομα ενός σταθμού μετρό, γιατί θύμιζε το δυστύχημα. Δηλαδή συνέπεσαν άλλα πράγματα, γιατί τότε άνοιξε και ένα μουσείο και εκμεταλλευόμενοι αυτή την ευκαιρία άλλαξαν το όνομα της στάσης του μετρό τότε. Όταν άλλαξε πάλι η κυβέρνηση, όταν πραγματικά αποδόθηκε δικαιοσύνη, ξαναάλλαξαν το όνομα στο προηγούμενο. Γιατί δεν υπήρχε λόγος να είχε αλλάξει. Αυτό ήταν για να μην το συνδυάζουν, για να μην σκέφτονται, για να μην θυμούνται το παρελθόν. Και αυτό είναι και γενικότερο θέμα, όχι μόνο για τα τέμπη. Είναι το ότι κάποιοι άνθρωποι δεν θέλουν να θυμόμαστε ή να γνωρίζουμε το παρελθόν. Και στο μάτι έγινε κάτι τραγικό. Ναι, και στο Έχει μάτι. συμβεί πάρα πολλές φορές. Υπάρχουν πολλές περιπτώσεις. Και αυτό μας οδηγεί σε μια άλλη ερώτηση. Πιστεύεις ότι υπάρχει δικαιοσύνη στην Ελλάδα? Και ιδίως σε μια χώρα όπου συχνά αναφερόμαστε στην δημοκρατία, στο λίκνο της δημοκρατίας στον δυτικό κόσμο, λέμε ότι η Ελλάδα είναι αυτή η οποία ευθύνεται για το γεγονός ότι έχουμε δημοκρατία σε όλο το δυτικό κόσμο και έδωσε τα φώτα της η Ελλάδα σε όλο το δυτικό κόσμο, και η αναγέννηση και όλες αυτές οι ιδέες που πηγάζουν από την αρχαία Ελλάδα. Θεωρείς ότι υπάρχει μια τραγική αντίθεση εκεί μεταξύ της έννοιας της δημιουργίας της δημοκρατίας στην Ελλάδα και της καταχραστικής ουσιαστικά εφαρμογής της εξουσίας σήμερα, με τον τρόπο που εφαρμόζεται από τα κόμματα και από το κράτος της Ελλάδας, όπου τελικά είναι μία από τις λιγότερο δημοκρατικές χώρες της Ευρώπης? Δικαιοσύνη και δημοκρατία υπάρχει? Θα έπρεπε να πούμε σε ποιο βαθμό. Τώρα, σε έναν βαθμό κάποια πράγματα υπάρχουν. Το ότι μπορείς να εκφραστείς σε εισαγωγικά ελεύθερα ισχύει σε έναν βαθμό, αλλά μέχρι πολύ πρόσφατα, μέχρι πριν από λίγα χρόνια, ήταν μόνο κάποια μέσα που είχαν το μονοπόλιο της πληροφόρησης. Μετά με την εμφάνιση πιο μικρών μέσων και επίσης σε τα κοινωνικά δίκτυα κλπ, είδαμε ότι πραγματικά πολλά πράγματα συμβαίνουν και δεν λέγονται. Γιατί δεν λέγονται? Εκεί είναι το θέμα. Όταν το δούμε, όχι μόνο στην Ελλάδα, και εδώ και στις ΗΠΑ και στην Ισπανία, παντού. Αν δούμε τα μεγαλύτερα κανάλια, μεγαλύτερες εφημερίδες κλπ,
συνήθως ανήκουν στην ίδια επιχείρηση, ας πούμε, είναι μια ομπρέλα επιχειρήσεων ή κάτι σαν όμιλος και ανήκουν, αν το δεις, σε ελάχιστους ανθρώπους. Που είναι και αυτοί που έχουν και άλλα πολλά μέσα, άλλα πολλά. Οπότε, αν πραγματικά ελέγχουν την πληροφορία, είναι δύσκολο να αντισταθείς σε αυτό. Εγώ για πολλά χρόνια, για να μην νομίζει ο κόσμος, γιατί τώρα ξέρω, κάποιοι θα πούνε «Α, είσαι κομμουνιστής» ή ξέρω εγώ τι. Δεν είμαι. Είμαι απλώς ένας σκεπτόμενος άνθρωπος. Για πολλά χρόνια αρνιόμουν, μεγαλώνοντας, ότι τα πράγματα είναι, εντάξει, τόσο διεφθαρμένα. Αλλά δυστυχώς, μεγαλώνοντας και μαθαίνοντας πράγματα όλο και περισσότερο και μαθαίνοντας ακόμη και κάποια πράγματα εκ των έσω, γιατί για παράδειγμα εδώ η γιαγιά μου είχε δουλέψει για χρόνια στο Υπουργείο Εξωτερικών της Ουρουγουάης και μαθαίνεις κάποια πράγματα που λες «Α, όντως ισχύει». Εδώ ένα στοιχείο που μου είχε πει η γιαγιά μου, για παράδειγμα, είναι κάποια στιγμή οι τράπεζες είπαν ότι εντάξει, πρέπει όλοι να επιστρέψουν το δάνειο και πίεζαν τους ανθρώπους για να επιστρέψουν τα χρήματα που τους είχαν δανείσει. Αλλά εκεί η επιλογή εξ αρχής ήταν όσοι χρωστάνε από 500, νομίζω ήταν οι 50.000 δολάρια και πάνω, εξαιρούνται. Από εκεί και κάτω, αν τους αρχίσουμε πίεση για να μας τα επιστρέψουν. Αλήθεια. Με ποια δικαιολογία? Μα φυσικά θα μπορούσαμε να πούμε ότι μπορεί και να είναι και πιο δύσκολο κλπ. Αλλά πραγματικά αυτό που συμβαίνει είναι ότι οι άνθρωποι που είχαν και την εξουσία εδώ ήταν και εκείνοι που είχαν και αυτά. Ουσιαστικά, Σαντιάγο, αναφέρεσαι σε κάτι που σχετίζεται με το βίντεο που ανάρτησε πρόσφατα και ο καθηγητής Μαρινάκης, όπου μίλησε για το τρίγωνο ή τέλος πάντων το τρίγωνο της διαπλοκής. Ναι, ακριβώς. Που Δηλαδή, έπεσε το βίντεο εννοείς, το Greekonomics. ναι, που και ουσιαστικά επίθεση από πράγματα, μάλλον οργανώσεις, οργανισμούς, κόμματα, δεν γνωρίζουμε, αλλά υπήρξε σίγουρα μια συστημική πίεση εκεί ώστε να πέσει αυτό το βίντεο και φυσικά ήταν εις βάρος τους γιατί τελικά απέκτησε ακόμα μεγαλύτερη διάσταση το ζήτημα. Ναι, το καλύτερο marketing του έκαναν. Και ανέβηκε από πολλά άλλα κανάλια, έτσι. Ναι, και δηλαδή άρα, το βίντεο δεν θα εξαφανιστεί. Ουσιαστικά αναφέρεσαι σε κάτι τέτοιο νομίζω και νομίζω συνδέεται με αυτό που έλεγες προηγουμένως ότι πλέον υπάρχουν περισσότερες πηγές πληροφόρησης και πιο αντιπροσωπευτικές. Παραπληροφόρησης. Και αυτό. Η παραπληροφόρηση σίγουρα είναι εκεί. Απλώς το αστείο πλέον είναι ότι έχει γίνει ένα αναποδογύρισμα όπου παλαιότερα θεωρητικά η παραπληροφόρηση ερχόταν από τα μέσα ενημέρωσης που ήταν αντισυστημικά και εκτός της τηλεόρασης και των καναλιών και ήταν για παράδειγμα ίσως κάποιοι γραφικοί άνθρωποι που μιλούσαν για UFO σε σελίδες στο Facebook, αλλά τελικά έχουμε φτάσει η παραπληροφόρηση να έρχεται από τα συστημικά κανάλια της τηλεόρασης και να υπάρχουν 2-3 άνθρωποι εκεί έξω οι οποίοι είναι αυτοί που μιλάνε ειλικρινά, δείχνουν βίντεο, ντοκουμέντα και ανθρώπους και ομιλίες από δρόμενα, από συγκεντρώσεις, από ειλικρινείς ας πούμε κινήσεις και τα λένε λίγο πιο σταράτα αν θέλεις και φτάνεις στην τηλεόραση να βλέπεις από το κανάλι το συστημικό που υποτίθεται είναι το πιο, ας πούμε, η πιο αντικειμενική μορφή ενημέρωσης και ενέργειας γιατί υποτίθεται ότι είναι πολύ πιο ελεγχόμενο από ένα κανάλι στα μέσα δικτύωσης στο Facebook για παράδειγμα και να σου λένε στην τηλεόραση ότι υπάρχουν 6.000 άνθρωποι στο δρόμο ενώ μιλάμε για δεκάδες έως και εκατοντάδες χιλιάδες ανθρώπους ή ακόμη και για εκατομμύρια ανθρώπους και να υπάρχει τόσο έντονη παραπληροφόρηση μπροστά στα μάτια μας. Πάντα έτσι ήταν. Ναι. Δηλαδή δεν το αντιλαμβανόμασταν. Το ότι ήταν μερικοί άνθρωποι που μιλούσαν για UFO δεν σημαίνει ότι δεν υπήρχαν και άλλοι άνθρωποι που έλεγαν την αλήθεια που μπορεί να τους αποκαλούσαν και συνωμοσιολόγους. Και σήμερα αυτό συμβαίνει. Ναι, έχει πάρει άλλες διαστάσεις το φαινόμενο. Και είναι ενδιαφέρον τώρα ότι χρησιμοποιούν
τον όρο σημασιολόγοι και για αυτούς τους ανθρώπους που πραγματικά προσπαθούν να βρουν την αλήθεια. Και εκεί ναι, μπερδεύονται λίγο τα πράγματα. Η Ελλάδα, παρεμπιπτόντως, από πολλούς οργανισμούς έχει καταταχθεί ανάμεσα στις χειρότερες χώρες του κόσμου ως προς την ελευθερία του τύπου. Οπότε εκεί κάποια πράγματα το βλέπουμε ότι εγώ έλεγα όταν ήμουν στην Ελλάδα και το λέω πολλές φορές και στην Ισπανία θα το έλεγα ότι για να αλλάξει πραγματικά κάτι θα έπρεπε πρώτα να πετάξουν την τηλεόραση από το παράθυρο. Κάπως έτσι θα ξεκινήσουν οι αλλαγές. Ένα βασικό στοιχείο. Ναι. Όχι από το παράθυρο. Έπρεπε από το παράθυρο και σαν συμβολική κίνηση να την πετάξουμε. Ναι, γιατί όχι. Χρήσαμε, αλλά έπρεπε να την είχαμε πετάξει. Έχεις δίκιο. Όχι, εντάξει, μπορεί να πληγώσει και κάποιον, αλλά εντάξει. Ναι, εντάξει, με ρόπαλο καλύτερα, έχεις δίκιο. Είναι ένα βασικό στοιχείο, ή τουλάχιστον στα χαρτιά των σύγχρονων δημοκρατιών, είναι ο χωρισμός των εξουσιών. Ότι υπάρχουν τρεις εξουσίες, έτσι, η νομοθετική, η εκτελεστική και η δικαστική, και είναι ανεξάρτητες εξουσίες. Αυτό στην πράξη το βλέπουμε πολλές φορές ότι δεν ισχύει. Και τώρα πρόσφατα, τα τελευταία χρόνια, ακόμη και περισσότερο σε μεγάλο βαθμό στην πολιτική. Το ότι, για παράδειγμα, ο Λούλα Ντα Σίλβα φυλακίστηκε στη Βραζιλία, αυτό ήταν για πολιτικούς λόγους. Και είναι αυτό που λέγεται lawfare. Και είναι ξεκάθαρο πλέον για όποιους θέλουν να το δουν. Αλλά άλλοι λένε όχι, αυτό, εκείνο. Τώρα τις προάλλες άκουγα μια συνέντευξη σε έναν πρώην μέλος του ανώτατου δικαστηρίου στην Ισπανία και αυτός μιλούσε ακριβώς για αυτά τα θέματα και έλεγε ότι δυστυχώς αυτό το φαινόμενο παίρνει άλλες διαστάσεις. Ότι υπήρχε, αλλά λέει ότι κάποιοι άνθρωποι μπορεί και από τις δυνατότητες που είχαν, αλλά ήταν πιο δίκαιοι, ας το πούμε έτσι, δικαστές στη δικτατορία του Φράγκο, παρά τώρα. Και αυτό που κάποιοι άνθρωποι λένε ότι πρέπει να περιμένουμε να δούμε τι θα πει η δικαιοσύνη. Φυσικά πρέπει να δούμε και στις δίκες τι γίνεται κλπ. Αλλά δεν πρέπει να χάσουμε ποτέ την εικόνα το ότι ο κάθε άνθρωπος που ασχολείται με αυτό το επάγγελμα είναι άνθρωπος. Έχει και μια ιδεολογία κλπ. Όλοι οι άνθρωποι έχουμε ιδεολογία. Δεν είναι κακό να έχουμε ιδεολογία, γιατί η ιδεολογία σημαίνει απλώς ένα σύνολο ιδεών που κατευθύνουν τη ζωή μας ή θεωρητικά κατευθύνουν τη ζωή μας. Δεν είναι παρά αυτό, αν το δούμε σε κάποιο λεξικό. Που κάποιοι λένε είναι ιδεολογικά πράγματα. Ναι, το κάθε τι είναι ιδεολογικό, δεν υπάρχει θέμα. Το θέμα είναι αν δεν προσπαθείς να υπηρετείς το κοινό καλό και γενικά τη δικαιοσύνη με δέλτα κεφαλαίο. Να είσαι αντικειμενικός δηλαδή. Αν επηρεάζεσαι, ακριβώς, αν επηρεάζεσαι ή επειδή δέχεσαι πιέσεις ή. Το οτιδήποτε. Οπότε εδώ σε αυτή την περίπτωση και σε πολλές άλλες βλέπουμε ότι κάποια πράγματα τουλάχιστον είναι ύποτα. Λοιπόν, όμως για να το κλείνουμε σιγά σιγά αυτό το ζήτημα, θέλω να ρωτήσω τι πιστεύεις ότι μπορούμε να κάνουμε εμείς σαν πολίτες. Και δεν λέω, ας πούμε, αν πιστεύεις ότι θα ήταν καλό να βγούμε έξω και να κάνουμε πορείες. Πιστεύω ότι υπάρχουν και διαφορετικοί τρόποι. Εσύ έχεις κάτι στο μυαλό σου. Εκτός από το να πετάξουμε την τηλεόραση από το παράθυρο που είπες προηγουμένως. Αυτό με τις πορείες έχει ένα ενδιαφέρον, γιατί είναι και άλλο από τα πράγματα που παλιά υποτιμούσα. Εγώ για χρόνια το σκεφτόμουν, μα σε τι χρησιμεύει αυτό. Και με τα χρόνια έμαθα ότι το βασικό που μπορεί να καταφέρει μια πορεία είναι να μιλήσει ο κόσμος για αυτό. Και όντως, όταν γίνονται μαζικότατες συγκεντρώσεις, μιλάει ο κόσμος γι' αυτό. Είτε θετικά είτε αρνητικά, αλλά μιλάει ο κόσμος γι' αυτό. Οπότε γίνεται κουβέντα.
αυτό δεν νομίζω για παράδειγμα να είχε βγει να κάνει τις δηλώσεις που έκανε ο Πρωθυπουργός της Ελλάδας χθες, αν δεν είχαν γίνει συγκεντρώσεις της Κυριακής και αν δεν ήταν τόσο μαζικές. Εξαναγκάστηκε να το κάνει. Οπότε αυτό δεν πρέπει να το ξεχάσουμε. Κάτι άλλο. Ναι, αυτό είναι ένα μέρος, έτσι. Το ότι τι μπορούμε να κάνουμε πραγματικά είναι κάθε μέρα στη ζωή μας να προσπαθήσουμε, όπως λέγαμε και παλιότερα, να ενημερωνόμαστε, να φιλτράρουμε περισσότερο τα πράγματα που τείνουν να μας πούν ότι ότι έχουμε δίκιο, γιατί εκεί έχουμε τις μεροληψίες μας. Εγώ ελέγχω περισσότερο τα πράγματα που μου λένε ότι αυτό που νόμισες είναι σωστό, παρά αυτά που εξ αρχής μου είναι λίγο καχύποπτα. Γιατί γίνεται όλο και λιγότερο, ευτυχώς, πιστεύω. Γίνεται σε μικρότερη κλίμακα. Αλλά έχω δει επίσης χειραγώγηση ή μπορεί και από αυλεψία, αλλά έχω δει και πράγματα που δεν είναι τελείως σωστά από κάποιες πηγές που θα μπορούσα να πω ότι γενικά εμπιστεύομαι. Εμπιστεύομαι περισσότερο. Στο βαθμό το ότι μου έχουν αποδείξει ξανά και ξανά ότι ενημερώνουν με περισσότερη σοβαρότητα. Γιατί αυτό είναι που λείπει. Ανεξαρτήτως ιδεολογίας, λείπει μια σοβαρότητα. Λείπει το να υπάρξουν περισσότεροι άνθρωποι που θα είναι τολμηροί δημοσιογράφοι ή γενικά ο κάθε απλός πολίτης να πάρει θέση στα θέματα του κοινού, του κοινού βιώματος. Γιατί αυτό είναι η πολιτική. Στις μέρες μας μπορεί να γίνει και διαδικτυακά. Ας πούμε, ο κάθε πολίτης, ο κάθε άνθρωπος έχει την ευκαιρία στις μέρες μας να ανοίξει μια κάμερα και να πει τη γνώμη του. Αυτό μπορεί να είναι σαν μια πιο μοντέρνα, μια νέου είδους πορεία, αν θες, διαδικτυακή, όπου ο κάθε άνθρωπος μπορεί να πει τη γνώμη του και να συζητήσουμε γι' αυτό. Γιατί αυτό που είπες προηγουμένως είναι ότι το πιο σημαντικό που καταφέρνουμε σε μια πορεία είναι να συζητηθεί το ζήτημα. Και πλέον έχουμε και άλλα μέσα. Το πώς θα το χρησιμοποιήσουμε είναι δικό μας ζήτημα. Το πιο σημαντικό είναι να είμαστε εμείς οι ίδιοι, ο κάθε ένας για τον εαυτό του, καλλιεργημένος, να μην ακούει οτιδήποτε πάνε να του πλασάρουν, να το φιλτράρει, όπως είπες και εσύ, να έχει αντικειμενική άποψη και κριτική και μετά από εκεί συζητάμε για τα θέματα δικαιοσύνης και δημοκρατίας. Εμείς ωραία μπορεί να τα λέμε αυτά, αλλά ένας άνθρωπος μπορεί να δεχτεί και επίθεση από αυτό το σύστημα. Και νομίζω πρόσφατα και όλα σχετικά ο Δημήτρης ο Σαββίδης, που είναι στην Ολλανδία και κάνει διάφορες αναρτήσεις σχετικά με πολλά ζητήματα, οι οποίες, αν κατάλαβα καλά, ενόχλησαν συγκεκριμένα πρόσωπα στην πολιτική, ο ίδιος δέχτηκε επίθεση, απειλές, όπως και ο κύριος καθηγητής ο Μαρινάκης, ο οποίος πρόσφατα ανέρτησε αυτό το βίντεο που ενόχλησε επίσης. Αυτά είναι μόνο που ξέρουμε. Βλέπουμε λοιπόν ότι δεν είναι και τόσο εύκολο. Δηλαδή, μπορεί εμείς να λέμε ναι, βγείτε, μιλήστε κλπ. Αλλά για έναν άνθρωπο, φανταστείτε αν ένας άνθρωπος ο οποίος κατοικεί στην Ολλανδία δέχεται απειλές, ένας άνθρωπος που κατοικεί στη Σιγκαπούρη δέχεται επίθεση και μηνύσεις, και εμείς είμαστε φυσικά αυτή τη στιγμή στη Βραζιλία, αλλά ποιος ξέρει αν και εμείς πούμε κάποια πράγματα που θα ενοχλήσουν συγκεκριμένους ανθρώπους, με ποιο τρόπο θα αντιδράσει αυτό το σύστημα, το οποίο ξεκάθαρα είναι ένα σύστημα το οποίο εξυπηρετεί τον εαυτό του εις βάρος ημών. Δηλαδή εγώ καταλαβαίνω απόλυτα τους ανθρώπους οι οποίοι δεν τολμούν να μπουν σε όλη αυτή τη διαδικασία, ιδίως για έναν άνθρωπο ο οποίος κατοικεί στο άντρο αυτού του συστήματος, δηλαδή ένας άνθρωπος που κατοικεί εντός του ελλαδικού χώρου. Είναι πιο δύσκολο. Πώς μπορεί να αισθάνεται με την οικογένειά του, με την επιχείρησή του, με όλα τα ζητήματα τα οποία αφορούν προσωπικά τον ίδιο, την οικογένειά του, την επιχείρησή του, τα λεφτά του. Δηλαδή να φοβάται αυτός ο άνθρωπος μην ξαφνικά μία τράπεζα του κλείσει την πόρτα στα μούτρα, μην του ζητήσουν φόρους, μην του πούν, γιατί φυσικά μέσα σε όλα αυτά να μην ξεχνάμε ότι έχει εξασφαλίσει το συγκεκριμένο σύστημα ότι πάντα
έχει κάτι εναντίον σου. Πάντα κάπως φταίμε. Έτσι όπως είναι δομημένη η ολόκληρη νομοθεσία του, πάντα κάπως φταίμε εμείς. Έστω και εκπρόθεσμα, γιατί μόλις βγήκε ένας νόμος που λέει ότι ό,τι έχουμε κάνει τα τελευταία χρόνια μας καθιστά παρανόμος. Γιατί δεν μπορούν να σε κατηγορήσουν άδικα, νομίζεις? Φυσικά υπάρχει Με πάντα και στοιχεία. αυτό. Άρα αυτό που ήθελα να πω, εμείς ωραία τα λέμε να είμαστε προετοιμασμένοι και να βγαίνουμε να μιλήσουμε εναντίον όλης αυτής της κατάστασης που επικρατεί, αλλά ταυτόχρονα πρέπει να δείξουμε και κατανόηση στους Εννοείται. ανθρώπους οι οποίοι βιώνουν τεράστια πίεση και φοβούνται να μιλήσουν, γιατί φοβούνται φυσικά τα αντίπεινα αυτού του απέσιου συστήματος, το οποίο έχει πραγματικά παρισφρήσει σε πάρα πολλούς τομείς, και ξεκινάμε από ένα πολύ απλό παράδειγμα που είναι το πανεπιστήμιο, κάτι που ενδεχομένως γνωρίζεις πολύ καλά, Σαντιάγο, έχοντας περάσει τόσο χρόνο εκεί, όπου το φαινόμενο της κομματοκρατίας έχει παρισφρήσει μέσω των κομματικών παρατάξεων, οι οποίες παρουσιάζονται ως ας πούμε μια αφελής, αν θες, εικόνα, είναι ότι είναι ομάδες φοιτητών οι οποίες λειτουργούν ανεξάρτητα για το καλό της επιστημονικής κοινότητας, ενώ από πίσω κρύβονται συνδέσεις και συμφέροντα με κόμματα τα οποία είναι στην εξουσία εκεί πέρα στη Βουλή της Ελλάδας και τροφοδοτούν με φρέσκο στρατό διαρκώς αυτές τις παρατάξεις, οι οποίες ως σκοπό έχουν τη διαιώνιση ενός συστήματος όπου όλοι θα φροντίσουν να μπουν στα κουτάκια τα οποία έχουν προσχεδιάσει κόκκινο, μπλε, πράσινο και ξέρω εγώ τι άλλο, και να μην παρεκκλίνει κανείς και τυχόν αλλάξει το σύστημα. Ναι, ναι, το κατά πόσο μπορεί να αλλάξει το σύστημα είναι μεγάλη κουβέντα και προς τα πού. Δεν θεωρώ ότι είναι κακό ένας άνθρωπος να έχει σχέσεις με κάποιο συγκεκριμένο κόμμα. Το θέμα είναι από ποια θέση έχει αυτές τις επαφές. Άλλο ένας άνθρωπος που με το που πάρει πλήρη εξουσία θα κάνει κατάχρηση της εξουσίας και θα το χρησιμοποιήσει για το ίδιο του το συμφέρον, και άλλο ένας άνθρωπος που θα παραμείνει συνεπής και δεν θα κάνει κατάχρηση κλπ. Που υπάρχουν και αυτοί οι άνθρωποι. Οπότε μην τα ισοπεδώνουμε όλα, θέλω να πω. Είναι πολύ εύκολο να πέσουμε στην παγίδα του όλοι οι πολιτικοί είναι κλέφτες. Όχι, εντάξει. Υπάρχουν... Απλά τι δουλειά έχουν τα κόμματα μέσα στα πανεπιστήμια και να σου λένε ότι άμα έρθεις, ας πούμε, μαζί μας θα περάσεις αυτά τα μαθήματα χωρίς διάβασμα. Πού κολλάει δηλαδή η πολιτική? Εγώ δεν λέω αυτό για τα μαθήματα, και αν κάποιος πει ότι θα περάσει τα μαθήματα χωρίς διάβασμα, αυτό προφανώς είναι διαφορά από όποιο κόμμα και να έρχεται. Τέτοια πράγματα φυσικά και είναι κατακριτέα. Το αν ένα κόμμα μέσω μια παράταξη ή οτιδήποτε πλησιάζει ανθρώπους γιατί έχει κάποιο συγκεκριμένο όραμα και δεν κάνουν κάτι που να θεωρείται, ή εντάξει, το παράνομο είναι πολύ σχετικό, αλλά είτε παράνομο ή τουλάχιστον κατακριτέο, έτσι, ηθικά κατακριτέο, γιατί αυτό είναι και το θέμα, ότι οι νόμοι δεν είναι πάντα ηθικοί. Και δεν πρέπει να ξεχάσουμε, και μιας και είπα για έτσι τίμιους πολιτικούς, για παράδειγμα, εδώ στην Ουρουάη είχαμε τον Μουχίκα πριν από κάποια χρόνια. Αυτός είναι άνθρωπος που όταν ήσταν στην εξουσία και δεν πήγε να ζήσει στο προεδρικό σπίτι, ήταν στο σπίτι του κανονικά, έκανε κανονική ζωή και έδινε το 70% του μισθού του για να χτιστούν περισσότερα σπίτια για τους αστέγους ή για τους φτωχούς. Κάποιοι άνθρωποι, όπως στην Ισπανία έχω και κάποια παραδείγματα, κάποιοι άνθρωποι που έφτασαν, ξέρω εγώ, να είναι δήμαρχος και το πρώτο που έκαναν είναι να κατεβάσουν το μισθό τους. Το μισθό τους. Ναι, το μισθό τους. Ναι, και το δεν κατάλαβα του. γιατί οι πολιτικοί πρέπει να πληρώνονται αυτά τα ποσά που πληρώνονται. Ναι, και εγώ, αυτό είναι άλλο θέμα συζήτησης, αλλά γενικά ότι πολλά πράγματα μπορούν να γίνουν. Και αυτοί έλεγαν, μην μας αλλοιοποιήσετε, δεν είμαστε άλλοι, είμαστε απλοί άνθρωποι που κάναμε κάτι που θα μπορούσε να κάνει οποιοδήποτε στη θέση μας. Και αυτό είναι που ενοχλεί περισσότερο. Ότι είναι κάποιες απλές πράξεις που μπορεί να κάνει ένας άνθρωπος όταν φτάσει στην εξουσία και θα το ξεχωρίσουν από τους υπόλοιπους. Και υπάρχουν τέτοιοι άνθρωποι.
Πού Αν είναι? είναι λιγότεροι, ίσως. Επειδή πιστεύω ότι υπάρχουν πολύ περισσότεροι τίμοι πολιτικοί σε μικρότερη κλίμακα. Δηλαδή δεν είναι τόσο πάνω. Ένας άνθρωπος σε μικρό χωρίο που είναι δήμαρχος μπορεί κάλλιστα να είναι μια χαρά δήμαρχος, σχεδόν ανεξάρτητα από το κόμμα. Γιατί όλοι γνωρίζονται μεταξύ τους κλπ. Εξαρτάται. Έτσι, υπάρχουν πολλές περιπτώσεις. Αλλά όπως και να έχει, είναι κάτι που πρέπει να το ξέρουμε, και αυτό που έλεγε για τις απειλές κλπ. Φυσικά μπορούν να υπάρχουν κάποιες απειλές, δυστυχώς. Στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή, για παράδειγμα, είναι πολλοί άνθρωποι που μιλάνε ανοιχτά για διάφορα θέματα και πρώτα δεν μπορούν να το στοχοποιήσουν όλους. Αυτό. Δεν έχουν την ίδια απήχηση. Άμα την Και έχουμε, αν είσαι πιο ψηλά και αν ναι, αυτό μπορούμε να κάνουμε. είσαι πιο ορατός, αλλά από την άλλη, αν σου κάνουν κάτι και έχεις γίνει σύμβολο, θα έχουμε κάπως σαν μάρτυρα. Οπότε και αυτό δεν θα το κάνουν εύκολα. Γιατί δεν θέλουν να δώσουν κάποιο άνθρωπο, οποιοδήποτε, μια, να δώσουν πάτημα στο να έχουμε κάποιον να λατρεύουμε περισσότερο. Αυτό είχε γίνει για παράδειγμα στον εμφύλιο πόλεμο της Ισπανίας με τον Λόρκα. Το σκότωσαν, εκτελέστηκε και είναι σύμβολο της αντίστασης και της ελευθερίας και της δημοκρατίας και παραμένει. Ναι. Και σε εμάς ο Αθανάσιος Διάκος ήταν αυτό που έγινε, που το γεγονός ότι πέθανε με αυτόν τον, εκτελέστηκε με αυτόν τον βάρβαρο τρόπο που σουβλίστηκε, στην πραγματικότητα ήταν ένα από τα γεγονότα που πυροδότησε την Ελληνική Επανάσταση. Έτσι εννοείται ότι όταν υπάρχει μεγάλη πίεση από την μία μεριά, είναι κάτι σαν τους νόμους της φυσικής, θα έχουμε και μια αντίδραση από την άλλη για να ισοσταθμίσει και αυτή την επίθεση. Και κατά μία έννοια αυτός ήταν ένας από τους βασικούς λόγους που πιάσαμε τη συγκεκριμένη θεματολογία σήμερα, γιατί θεωρώ κιόλας ότι όσο βλέπουμε να συνεχίζεται αυτή η διαδικασία της αδικίας και της έλλειψης απονομής δικαιοσύνης για τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν πολύ λιγότερη εξουσία αυτή τη στιγμή, δηλαδή δεν είμαστε ούτε κράτος, ούτε κόμμα, ούτε κυβέρνηση, ούτε τίποτα. Είμαστε ένας λαός ο οποίος ανέκαθεν είχε προβλήματα με την έννοια του νόμου. Η Ελλάδα, από την αρχαία Ελλάδα μέχρι και σήμερα, υπάρχει εκεί πάντα αυτή η ιδέα ότι η αξία και η ηθική είναι διαφορετική από τους νόμους. Και νομίζω ότι δεν το βλέπαμε ποτέ τόσο σημαντικό όσο βλέπουν για παράδειγμα τους νόμους στο Ρωμαϊκό Δίκαιο, στη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, στη Βόρεια Ευρώπη κλπ. Γιατί πάντα κατανοούσαμε ότι μπορεί να προκύψει ένας κρέοντας ο οποίος θα κάνει το κομμάτι του προς ιδίον όφελος, καταχραζόμενος την εξουσία που του έχει δοθεί και έτσι να βλέπουμε αυτά τα τραγικά αποτελέσματα που βλέπουμε. Και νομίζω ήρθε η ώρα σιγά σιγά να υπάρξει μια συσπήρωση από μεριάς σκεπτόμενων ανθρώπων οι οποίοι δεν έχουν κάποιο όφελος από όλο αυτό. Δεν είμαστε εδώ ουσιαστικά για να υποφεληθούμε μιας πολιτικής κατάστασης ή να έχουμε δεν έχουμε κάποια σκοπιμότητα, αλλά αυτό που κάνουμε είναι πολύ απλά θέλουμε να μοιραστούμε ιδέες και σκέψεις οι οποίες έχουν θαυτεί εδώ και πολύ καιρό και νομίζω ήρθε η ώρα να ακουστούν λίγο περισσότερο. Και εκτιμούμε πραγματικά το γεγονός ότι έχουμε έναν άνθρωπο από την Ουρουγουάη να μοιράζεται τα φώτα του και τις σκέψεις του με αυτόν τον τρόπο στα ελληνικά, έχοντας ζήσει την ελληνική πραγματικότητα που επικρατεί σήμερα και έχοντας ελληνική παιδεία, καθώς έχεις εντρυφήσει, θα έλεγα, σε αυτό το κομμάτι, Σαντιάγο. Οπότε το εκτιμήσαμε πραγματικά και νομίζω σήμερα δεν θα το τραβήξουμε όσο άλλες φορές. Θα το κλείσουμε σχετικά νωρίς, λέγοντας ένα μεγάλο ευχαριστώ και πάλι. Και εγώ θέλω να πω επίσης κάτι τελευταίο, ότι μαζί είμαστε πιο δυνατοί. Ας το σκεφτούμε όλοι. Σε ευχαριστώ πολύ, Σαντιάγο, που ήσουν και πάλι μαζί μας και ανυπομονούμε να σε ξαναδούμε. Εγώ σας ευχαριστώ. Γεια. Γεια Σαντιάγο, να είσαι καλά.